Όλγα, οι πρώτες δικές σου στιγμές στην προετοιμασία ως παίκτρια του ΠΑΟΚ, πώς κυλούν αυτές οι προπονήσεις μέχρι στιγμής? Εντάξει, εγώ μόλις ήρθα. Η αλήθεια είναι ότι έχω κάνει μόνο 3 προπονήσεις με την ομάδα. Παρ' όλα αυτά, το επίπεδο είναι πολύ καλό. Τα κορίτσια είναι έτοιμα, γιατί και εμείς ήρθαμε από αγωνιστικούς ρυθμούς. Είναι έτοιμα στην προπόνηση, οπότε κάπως αναδειχθήκαμε και οι δύο πλευρές στη μέση. Όλα οργανωμένα, όλα καλά, θα δείξει συνέχεια. Επέστρεψες στην πόλη σου για λογαριασμό του ΠΑΟΚ. Ναι. Πώς είναι αυτές τις στιγμές και τι συναισθήματα έχεις? Εντάξει, χάρηκα πάρα πολύ εγώ γενικά που γύρισα στη Θεσσαλονίκη. Πόσο μάλλον που ήρθα στην ομάδα του ΠΑΟΚ. Χαίρομαι πολύ, εγώ θέλω να δώσω το καλύτερο με αυτό. Έχω ένα παραπάνω κίνητρο φέτος και ελπίζω να βάλω κι εγώ το λιθαράκι μου έτσι στην προσπάθεια που κάνει η ομάδα. Είχες την ευκαιρία να αγωνιστείς στο ΠΑΟΚ Sports Arena, ως αντίπαλος βέβαια, ναι, φέτος με τη φανέλα του ΠΑΟΚ. Τι είναι για μια αθλήτρια του βόλεϊ να παίζει σε αυτό το γήπεδο? Όταν είχαμε παίξει εδώ πέρα με την άλλη πλασία του Πανευρωπαϊκού, το γήπεδο δεν θα ποτέ γεμάτο, γιατί είναι πολύ δύσκολο να γεμίσει. Παρ' όλα αυτά, έχει έρθει πολλοί κόσμο. Είναι ωραίο να παίζει μια τέτοια ατμόσφαιρα. Ξέρω ότι οι φίλοι αθλητέ ακολουθούν την ομάδα συνέχεια. Ελπίζω και φέτος να έχουμε πολύ κόσμο στο γήπεδο, γιατί πιστεύω ότι προσφέρουμε ωραίο θέαμα.